έδειξες όλα τα ανώμαλα ρήματα. Ό,τι ανώμαλο υπήρχε που το έδειξες. Και μισόνε το παιδιά μια στιγμή. Κινήθηκα ανώμαλα, πάμε παιδιά. Δεν σου έφτασε το ανώμαλο ρήμα. Ερχόμουν στο φροντιστήριο και διάβαζα. Με πήγαινες αλλού. Ξαδέρφη μου, την πήρα τηλέφωνο, η οποία είχε τελειώσει το δημοτικό και ήταν στο Υπουργείο Εξωτερικών. Υψηλόβαθμο στέλεχο. Στέλεχο. Της λέω, εξαδέρφη, πρόσλαβέ με προστακτική. Ευχαριστώ. Φιλοσοφική, ΤΕΗ, θεολογίας. Θα πάρει δίπλωμα στο πιάνο. Καλή ώρα στον Βασίλη. Δίπλωμα τρομπόνι, δίπλωμα φλικόρνο. Ας να τρελαίνομαι. Με βάζει καθαρίστρια. Πήγα. Η δουλειά δεν είναι τροπή. Ναι, φίλες και φίλοι, δεν είναι τροπή. Μια μέρα που καθάριζε έρθει ο φίλος μου ο Βασίλης. Καλά ρε Μάτα, εσύ καθαριώνει, σε γυάλα, γυάλα κολλέ, γυάλα, δηλαδή κόλλος και γυάλα. Βασίλη του λέω, μη με τρομάζεις. Σταμάτησα τα πατώματα και έπιασα τα τζάμια. Αυτό που κρέμεσε λίγο φάση hitchhike. Καθαρίζεις και πονάς, και πονάς και σφίγγουν όλα. Και πονάς. Εσύ! Και ξέρεις πολύ καλά το εσύ. Παιδιά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Το εσύ, ποιος είναι? Μου έλεγες, μωρό μου, η δουλειά δεν είναι ντροπή. Φέρε μου τα λεφτά σου και αράζω εγώ. Για να ασχοληθώ με το σπίτι. Σιδέρωμα, μαγείρεμα, αφιονισμό, φιλοτελισμό. Εκλυπαρούσα να μάθω τι είναι ο φιλοτελισμός! Ας μου πει κάποιον εδώ το live, τι είναι ο φιλοτελισμός. Πάμε, παιδιά. Εφτά με τέσσερις καθαρίστες στα McDonald's. Τέσσερις με εφτά σερβίς στα Goodies. Εφτά με εννιά delivery στα Miguel. Εφτά με εννιά delivery στα Miguel. Εφτά με εννιά κόλλησα delivery στα Miguel. Ήταν ο μόνος που είχε καφέ 2 ευρώ. Λύσεξες, Μικέλ! Λύσεξες! Καφέ δεν δουλεύει, Μικέλ! Εκεί ήσουν εσύ πάλι να μου λες, δούλεψες στα Μικέλ, είναι από Λάρισα και εσύ από Τρίκαλα. Αν διανοηθώ ότι υπάρχει άνθρωπος από Λάρισα, θα δηλώσω πολύ απλά. Αγαπώ τα Τρίκαλα. Παιδιά, μισώ! Σου ζήτησα να φύγω και να πάω να δουλέψω τουλάχιστον στα Μικέλ του Βόλου! Μου είπες, σε νερό νοτέζα, εκεί. Φρέντο καπουτσίνο μέτριο με μαύρη! Κάθε μέρα! Φρέντο καπουτσίνο μέτριο! Μαύρη. Μια μέρα αρρώστησα, έπαθα κοξάκι! Μισό λεπτό, παιδιά. Μην τρελαίνεσαι, ρε μωρό, σου λέω μισό λεπτό. Τι είναι το κουξάκι! Πάμε, παιδιά! Αποφάσισα να πάω σε μια λιμνούλα με κάτι πάπιες. Μεκ, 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 μωσί. Έτρεξε ο φίλος μου, ο Βασίλης. Με βαμβάθηκε και μαντήλια μου λέει, μάτα μη κλαις. Ζωή είναι, θα περάσει. Τι κι αν παίρνεις 200 ευρώ. Τι κι αν ψηφίζεις ακόμα τους ίδιους. Τι κι αν πεθαίνεις κάθε μέρα. Τι κι αν δεν έχεις να πεις, πας για ένα καφέ. Για ένα ποτό. Για μια παρά στα... Σύ! Έχεις την αγάπη.
αγάπη σου. Hello και καλά. Υπάρχει καινούργια μόδα. Αγάπη ρε μουνιά. Αγάπη. Ή το καινούργιο, ξέρεις τι ρε εσύ. Σε γνώρισα μόλις τώρα και σου λέω ρε σ' αγαπάω ρε. Πίστεψα στην αγάπη σου. Τα λέιζερ αρχίσαν να δουλεύουν στο κεφάλι μου τρελά. Σε αγαπούσα και σε έπαιρνα αναπάντητες και εισερχόμενες, τηλευθύσες και εισερχόμενα και φραγή. Στη φραγή τι κάνεις, το παίζεις. Ακριβώς. Ευχαριστώ Μόση. Και μου λέει ο Μπίλι μια μέρα. Ακριβώς. Μου λέει ο Μπίλι, εδώ είναι και μάρτυρας ο ίδιος. Παίζουμε με το Βάλ σε κάτι κοτόπουλα στην Παιανία. Θα έρθεις να μας ακούσεις. Και λέω, ακριβώς Μόση, δεν έχω μεγαλύτερη χαρά το να ακούω μουσική για κοτόπουλα. Ναι, ήρθα. Τι ωραίο, πρελούδι για κοτόπουλο όπως ένα. Και δώσε πόνο η κοτόπουστα, δώσε και πάμε. Και εκεί στη γωνία σε βλέπω να τρως νούδιλς με κάσιους, αλλά όχι και ουχή σολό. Και λέω με το εσωτερικό μου αυτή, την εσωτερική μου αίσθηση, ότι είχα καλό για εσένα εγώ. Μου το σκοτώσες, σου λέω, σε ένα λεπτό. Γεια σου Λάκη! Ήταν η στιγμή που σε είδα εκεί, να έχεις μες στην αγκαλιά σου κάποιαν άλλη εσύ. Να τη χαίρεσαι η καινούργια σου αγάπη, να τη χαίρεσαι και να με γυρνάς τα μάτια. Να τη χαίρεσαι η καινούργια σου αγάπη, να τη χαίρεσαι και να με γυρνάς τα μάτια. Αν ποτέ ήταν βιωματικό. Ήμουνα με την κολλητή μου την Ξανθήπη, η οποία τώρα αγνοείται, στην Αντίπαρο και είδαμε κάποια σκηνικά. Και την ώρα που μπαίνουμε σε ένα κλαμπ της Μαύρης Ώρας, ήταν όλο το νησί γεμάτο κόσμο και το κλαμπ είχε μόνο δύο άτομα, εμάς δηλαδή, έπαιξε αυτό το τραγούδι. Η ζωή μου τότε ήταν σμπαράλια και κρατήθηκε αυτό το τραγούδι. Καλά, πολύ